Κάπου στον κάμπο της Καρδίτσας, πολλά χρόνια πριν, ήταν μια καλοκαιρινή μέρα από εκείνες που ο ήλιος καίει τα χωράφια και το χωριό μου σχοβολάει από τις κουζίνες των σπιτιών. Εκείνη τη μέρα το χωριό είχε πανηγύρι. Από νωρίς το απόγευμα η πλατεία άρχισε να γεμίζει κόσμο. Τα τραπέζια στηνόταν το ένα δίπλα στο άλλο. Τα παιδιά έτρεχαν στα στενά, από την πλατεία ακουγόταν τα πρώτα κλαρίνα. Και ενώ όλο το χωριό ετοιμαζόταν για το γλέντι, σε ένα σπίτι λίγο πιο κάτω η γιαγιά Ελένη είχε τη δική της δουλειά. Είχε ανάψει από νωρίς το ξυλόφουρνο. Στην κουζίνα είχε καθαρίσει τα φασολάκια και είχε ετοιμάσει ένα όμορφο κομμάτι αρνί. Σήμερα θα φάει όλο το χωριό, έλεγε χαμογελώντας. Έβαλε τα φασολάκια στο ταψί, ακούμπησε από πάνω το αρνί, πρόσθεσε ντομάτα, κρεμμύδι, σκόρδο και λίγο ελαιόλαδο. Και μετά το ταψί πήρε το δρόμο για το ξυλόφουρνο. Έξω τα κλαρίνα είχαν ήδη αρχίσει να παίζουν. Μέσα στο ξυλόφουρνο όμως πεζόταν μία άλλη μουσική. Το αρνί σιγόψινε πάνω στα φασολάκια και όλο το σπίτι άρχισε να μουσχοβολάει. Και όταν ήρθε η ώρα να ανοίξει ο φούρνος, η γιαγιά Ελένη ήξερε πως το φαγητό ήταν έτοιμο. Το αρνί είχε ροδίσει όμορφα, τα φασολάκια είχαν μελώσει και η σάλτσα είχε δέσει με όλα τα αρώματα του ξυλόφουρνου. Αυτό ήταν το φαγητό που θα έμπαινε στο τραπέζι πριν αρχίσει το μεγάλο γλέντι. Και κάπως έτσι, μια απλή συνταγή έγινε μία από εκείνες τις αναμνήσεις που μένουν για πάντα. Σήμερα θα τη φτιάξουμε κι εμείς. Αρνί με φασολάκια στο φούρνο όπως παλιά. Για τη συνταγή θα χρειαστούμε 1,5 κιλό αρνί, κατά προτίμηση μπούτι ή σπάλα σε μερίδες, 1 κιλό φρέσκα φασολάκια, 3 έως 4 ντομάτες τριμμένες ή περίπου 500 ml ντομάτα, 2 μεγάλα κρεμμύδια, 3 κελίδες σκόρδο, 100 ml ελαιόλαδο, 1 ποτήρι νερό, αλάτι, πιπέρι, λίγο μαϊντανό και προαιρετικά μια πρέζα ζάχαρη αν η ντομάτα είναι πολύ όξινη. Πρώτα καθαρίζουμε καλά τα φασολάκια και τα πλένουμε. Σε ένα μεγάλο ταψί βάζουμε τα φασολάκια και προσθέτουμε τα κρεμμύδια κομμένα σε φέτες, το σκόρδο και την ντομάτα. Ρίχνουμε το ελαιόλαδο, αλάτι και πιπέρι και ανακατεύουμε καλά. Από πάνω τοποθετούμε τα κομμάτια του αρνιού και τα αλατοπιπερώνουμε. Προσθέτουμε το νερό και σκεπάζουμε το ταψί καλά με αλουμινόχαρτο. Το βάζουμε σε προθερμασμένο φούρνο σε 180 βαθμούς. Αφήνουμε το φαγητό να ψηθεί σκεπασμένο περίπου 1 ώρα και 30 λεπτά, ώστε να μαλακώσει καλά το αρνί και να μελώσουν τα φασολάκια. Στη συνέχεια, αφαιρούμε το αλουμινόχαρτο και συνεχίζουμε το ψήσιμο για περίπου 30 με 40 λεπτά, μέχρι να ροδίσει όμορφα το αρνί και να μείνει το φαγητό με την νόστιμη δεμένη σάλτσα του. Αν έχουμε ξυλόφουρνο, ακόμα καλύτερα. Εκεί είναι που αυτή η συνταγή πραγματικά απογειώνεται. Και όταν βγει το ταψί από το φούρνο, δεν χρειάζεται τίποτα περισσότερο. Λίγο ψωμί για να μαζέψει τη σάλτσα, ένα ποτήρι κρασί και καλή παρέα. Γιατί αυτές οι συνταγές των παλιών, λίγα υλικά, πολύς χρόνος και ακόμα περισσότερη αγάπη. Και ίσως αυτό, όσες φορές και αν τις μαγειρέψουμε, πάντα θα με θυμίζουν το σπίτι της γιαγιάς. Αν σου άρεσε αυτή η ιστορία και η συνταγή, κάνε ένα like και ακολούθησε τη σελίδα Συνταγές όπως παλιά και γράψε μας στα σχόλια. Εσύ θυμάσαι κάποιο φαγητό που έφτιαχνε η γιαγιά στο ξυλόφουρνο?